Ιησούς κατακεραυνώνει τους Φαρισαίους και τους νομοδιδάσκαλους. Κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 23, στίχος 1-36. Όταν τελείωσε ο Ιησούς, ένας Φαρισαίος τον παρακάλεσε να γευματίσει μαζί του. Μπήκε ο Ιησούς στο σπίτι και κάθισε στο τραπέζι. Ο Φαρισαίος παραξενεύτηκε που δεν πλήθηκε πριν από το φαγητό, σύμφωνα με το θρησκευτικό έθιμο. Ο Κύριος όμως του είπε: «Εσείς οι Φαρισαίοι καθαρίζετε το εξωτερικό του ποτηριού και του πιάτου, ενώ το εσωτερικό σας είναι γεμάτο πλεονεξία και πονηριά. Ανόητοι. Ο ίδιος Δημιουργός δεν έφτιαξε το εξωτερικό και το εσωτερικό. Δώστε λοιπόν ελεημοσύνη το περιεχόμενο του ποτηριού και του πιάτου, και τότε θα τα έχετε όλα καθαρά. Αλίμονό σας, Φαρισαίοι, δίνετε στο ναό το 1/10 από το δυόσμο, το πήγανο και από κάθε χορταρικό, και παραμελείτε τη δικαιοσύνη και την αγάπη του Θεού. Αυτά όμως έπρεπε να κάνετε, χωρίς βέβαια να παραμελείτε και εκείνα. Αλίμονό σας, Φαρισαίοι, αγαπάτε την πρωτοκαθεδρία στις συναγωγές και τους ασπασμούς στις αγορές. Αλίμονό σας, γραμματείς και Φαρισαίοι, υποκριτές, μοιάζετε με τάφους που δεν φαίνονται, κι όμως οι άνθρωποι που βαδίζουν επάνω τους δεν έχουν ιδέα ότι μολύνονται». Τότε κάποιος νομοδιδάσκαλος του λέει: «Διδάσκαλε, με όσα λες προσβάλλεις και εμάς». Και ο Ιησούς είπε: «Αλίμονο και σε εσάς, νομιμοδιδάσκαλοι. Φορτώνετε τους ανθρώπους με δυσβάστακτα φορτία, και εσείς ούτε με το δάχτυλό σας δεν τα αγγίζετε να τους βοηθήσετε. Αλίμονό σας, χτίζετε μνημεία για τους προφήτες που τους έχουν σκοτώσει οι προγόνοι σας. Άρα, χτίζοντας μνημεία για αυτούς που εκείνοι σκότωσαν, αποδεικνύεται ότι είστε μάρτυρες και συνένοχοι στα έργα των προγόνων σας. Γι' αυτό και η σοφία του Θεού είπε: «Θα τους στείλω προφήτες και αποστόλους, αλλά μερικούς από αυτούς θα τους σκοτώσουν και θα τους καταδιώξουν». Έτσι η σημερινή γενιά των ανθρώπων θα δώσει λόγο για τα φωνικά που έγιναν εναντίον όλων των προφητών από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος. Από το φωνικό του Άβελ μέχρι το φωνικό του Ζαχαρία που σκοτώθηκε ανάμεσα στο θυσιαστήριο και το ναό. Σας βεβαιώνω πως για όλα αυτά η σημερινή γενιά θα δώσει λόγο. Αλίμονό σας, νομοδιδάσκαλοι. Αφαιρέσατε το κλειδί της γνώσεως και εσείς δεν μπήκατε, και αυτούς που θέλησαν να μπουν τους εμποδίσατε». Ενώ ο Ιησούς τους έλεγε αυτά, οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι άρχισαν να δείχνουν έντονη εχθρότητα και να τον προκαλούν με πολλές ερωτήσεις. Του έστειλαν παγίδες προσπαθώντας να αρπάξουν κάτι από το στόμα του με σκοπό να τον κατηγορήσουν. Ο Ιησούς βγήκε από τον ναό και ξεκίνησε να φύγει. Ήρθαν οι μαθητές του για να του δείξουν τα οικοδομήματα του ναού. Ο Ιησούς όμως τους είπε: «Τα βλέπετε όλα αυτά? Σας βεβαιώνω πως δεν θα μείνει πέτρα πάνω στην πέτρα. Όλα θα γκρεμιστούν».